Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Στο κέντρο απόψε ο Υπουργός Δικαιοσύνης, ο κύριος Γιώργος Φλωρίδης. Καλησπέρα, κύριε Φλωρίδη. Καλησπέρα, κύριε Κούκο. Μπορώ να πω ότι ο τίτλος της εκπομπής είναι ταιριαστός σε εσάς πάρα πολύ. Είσαστε ένας κλασικός κεντρός πολιτικός. Αληθές. Και θέλω, επειδή είστε ένας κλασικός κεντρός πολιτικός, να μου πείτε πρώτα απ' όλα πώς βλέπετε το φαινόμενο Κασελάκη. Διότι είναι το φαινόμενο της εποχής. Δεν θέλω να πω των ημερών, της εποχής. Λοιπόν, έχω την εντύπωση ότι το φαινόμενο αυτό είναι αποτέλεσμα μιας μεγάλης απελπισίας και μιας εξίσου μεγάλης φαντασίωσης. Ναι, η απελπισία και η φαντασίωση αφορούν μόνο το ΣΥΡΙΖΑ ή ευρύτερα το πολιτικό σκηνικό? Καταρχάς αφορούν τον κόσμο που πήγε και ψήφισε Κασελάκη. Αυτοί είναι βαθιά απελπισμένοι και ταυτόχρονα φαντασιώνονται κάτι. Για να το εξηγήσω τι είναι αυτό. Λοιπόν, η απελπισία προκύπτει από το γεγονός ότι ο ΣΥΡΙΖΑ υπό την ηγεσία Τσίπρα μετράει από το 2019 μέχρι τώρα 6 ήττες. Ναι. Και επίκυνται άλλες 2 τώρα σε λίγες μέρες στις δημοτικές και περιφερειακές εκλογές. Άρα ένα 8-0 ας πούμε, το οποίο αφορά τον Τσίπρα. Αυτό δεν πρέπει να το χρεώσουμε στον κύριο Κασελάκη. Ναι. Άρα λοιπόν αυτός ο κόσμος χάνοντας με 6-0 μέχρι τώρα και 8-0 σε λίγο, αισθάνεται μια φοβερή απελπισία απέναντι στην υπόθεση που λέγεται Μητσοτάκης. Τι στην ευχή θα γίνει με αυτόν τώρα? Δηλαδή μας έχει 8-0 και πού θα μας πάει? Αυτό συγκροτεί την μεγάλη απελπισία. Ποια είναι τώρα η μεγάλη φαντασίωση? Η μεγάλη φαντασίωση είναι ότι χάνεις με 8-0, έρχεται ένας τύπος και σου λέει: ξέρεις, εγώ μπορώ να τον νικήσω αυτόν που σας έχει βάλει 8, μπορεί και στο ένα ημίχρονο, και επομένως η διέξοδος σας είμαι εγώ. Άρα λοιπόν. Τη φαντασίωση μπορείς να την πεις και ελπίδα, βέβαια. Δηλαδή η μεν λέξη φαντασίωση έχει μία αρνητική χρειά, έτσι όπως τη χρησιμοποιείται, ενώ η λέξη ελπίδα δεν έχει αρνητική. Ναι, η ελπίδα πρέπει να έχει και στοιχειοδός στοιχεία τα οποία πατάνε κάπου, έτσι δεν είναι? Δηλαδή τώρα με όλη αυτή τη συζήτηση θυμάμαι ένα παλιό γεγονός. Αλήθεια είναι αυτό που θα πω. Λοιπόν, είχε παίξει ο Ολυμπιακός για το κύπελο πριν χρόνια, με μια ομάδα της επαρχίας, δηλαδή η τρίτη εθνική ήταν αυτή. Οπότε νικάει ο Ολυμπιακός στο γήπεδο της ομάδας αυτής σε 5-0. Ναι. Οπότε γίνεται ο επαναληπτικός στο Καραϊσκάκι, ας πούμε. Και οι δημοσιογράφοι, θέλοντας να διασκεδάσουν λίγο την ιστορία, πριν ξεκινήσει το παιχνίδι, ρωτάνε το center for της ομάδας της επαρχιακής. Λέει: υπάρχει καμιά περίπτωση ανατροπής? Ναι. Δηλαδή να νικήσετε τον Ολυμπιακό με 6-0, ας πούμε, αφού φάγατε 5 εκεί? Και ο τύπος είπε τη φοβερή φράση: δεν το αποκλάω. Λοιπόν, οπότε, Γιώργο μου, είμαστε σε μια τέτοια ιστορία. Δηλαδή, να ελπίζεις σε κάτι το οποίο κάποια βάση έχει. Τώρα, παρ' όλα αυτά, όλη αυτή η ελπίδα, έτσι όπως την παρουσιάζουμε εδώ πέρα σε αυτή τη συζήτηση και έτσι όπως είναι αντικειμενικά, γιατί έχει δημιουργήσει μια ελπίδα σε αυτό το χώρο τώρα η εκλογή Κασελάκη, μήπως σχετίζεται το φαινόμενο έτσι όλο όπως έχει δημιουργηθεί με το τέλος της πολιτικής γενικότερα και δεν είναι μόνο θέμα ΣΥΡΙΖΑ? Διότι ήρθε ένας outsider και παίρνει ένα κόμμα. Ναι, με το καλημέρα, σε 25 μέρες. Δεν το πιστεύω αυτό. Απλώς εδώ λέω ότι αυτή η μεγάλη απελπισία του κόσμου αυτού από τις απανωτές ήττες και τις διαφαινόμενες οδηγεί σε μια επιλογή η οποία υποτίθεται δεν υπακούει στους συνηθισμένους κανόνες της πολιτικής. Άρα σου λέει: για να νικήσω κάποιον ο οποίος υπηρετεί την παραδοσιακή πολιτική όπως είναι ο Μητσοτάκης, θα στηρίξω ένα φαινόμενο τέτοιο το οποίο υπόσχεται ότι θα μετατρέψει ένα πολιτικό κόμμα σε κάτι ασπόνδυλο πολιτικά. Άρα αυτό που λέμε μεταπολιτικά, αλλά δεν ξέρω τι είναι αυτό. Τώρα όποιος δεν έχει να πει κάτι συγκεκριμένο σε μια έννοια βάζει και ένα μετά. Να σας πω, μήπως βιάζεστε για το ασπόνδυλο? 25 μέρες τον ξέρετε τον Κασελάκη. Δηλαδή, γιατί είστε τόσο κατηγορηματικός ότι πρόκειται για κάτι πολιτικά ασπόνδυλο? Δηλαδή, σε 3 μήνες ή σε 6 ενδεχομένως να μπορείτε να το πείτε. Ναι, αυτό αλλά τώρα δεν είναι νωρίς? Το εκτιμώ τώρα. Η κρίση που κάνουμε είναι τώρα. Ναι. Δεν είμαστε μελλοντολόγοι. Μπορεί πράγματι να γίνουν κάποια θαύματα. Ό,τι έχουμε δει όμως μέχρι τώρα παραπέμπει σε κάτι πολιτικά ασπόνδυλο, το οποίο ας πούμε χρησιμοποιεί την επικοινωνία ως ένα μέσον, ας πούμε, υπεροχής ή επιβολής, αλλά ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι όταν συζητούμε για μια χώρα και τη διακυβέρνησή της, διότι περί αυτού πρόκειται, δεν είναι η φαντασίωση, λέει ότι ο κ. Κασελάκης θα γίνει πρωθυπουργός. Ναι. Θαυμάσια. Όμως, για να γίνεις πρωθυπουργός, πρέπει να πείσεις ότι έχεις ένα σχέδιο για τη χώρα.
για τα προβλήματά της. Η Ελλάδα είναι μια χώρα με μεγάλα προβλήματα. Αυτό φαντάζομαι δεν περιμένατε να το έχει ήδη. Ναι, θα περίμενα. Ακόμα δεν έχει εκλεγεί καλά-καλά. Ναι, δηλαδή 24 ώρες. Θα περίμενα να έχει μια πολιτική ταυτότητα. Κάτι που να παραπέμπει στην πολιτική. Η πολιτική τι είναι? Μια σωστή ανάλυση των δεδομένων που απασχολούν μια χώρα, των προβλημάτων και μια προσέγγιση που μπορεί να μην είναι τώρα τόσο επεξεργασμένη, αλλά ρε παιδί μου να δείχνει ότι κάπως θα αντιλαμβάνεσαι τα θέματα. Ναι. Μέχρι στιγμής δεν έχω δει κάτι τέτοιο. Αυτό το ακούω που λέτε και είναι κάτι που θα φανεί το επόμενο διάστημα. Προφανώς. Αλλά μήπως η εκλογή Κασσελάκη και έτσι όπως έγινε επηρεάζει και την κυβέρνηση? Διότι η κυβέρνηση με την νίκη τη μεγάλη που πήρε η Νέα Δημοκρατία, αυτό το 41%, φαινόταν ότι έχει μπροστά της και μια πίστοση χρόνου πλέον, διότι δεν είχε και αντιπολίτευση. Εδώ εμφανίζεται ένας νέος παίκτης, ο οποίος έχει τα φώτα της δημοσιότητας πάνω του, έχει σαφές επικοινωνιακό χάρισμα, φαντάζομαι αυτό δεν θα το αμφισβητήσετε τουλάχιστον σε πρώτο επίπεδο. Επομένως, μήπως όλο αυτό περιορίζει και τον πολιτικό χρόνο της Νέας Δημοκρατίας και την πίστοση χρόνου που είχε και απαιτεί από τη Νέα Δημοκρατία να τρέξει πιο γρήγορα και να αλλάξει ίσως λίγο και την εικόνα της? Ας το δούμε τώρα αυτό, γιατί έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Καταρχάς, ας επανέλθουμε λίγο στο βασικό θέμα που ο κύριος Κασσελάκης έθεσε. Ότι είμαι ο άνθρωπος που θα νικήσει τον Μητσοτάκη. Ναι. Σύμφωνα. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να συγκροτηθεί, ας πούμε με όρους ιστορικούς, ο λεγόμενος κεντροαριστερός πόλος. Ναι. Σωστά. Έτσι, απέναντι στον κεντροδεξιό πρέπει να συγκροτηθεί ο κεντροαριστερός. Ή όπως θέλετε πείτε το. Ναι. Αυτό προϋποθέτει ότι οι επιμέρους συντελεστές του χώρου αυτού μπορούν να δεχτούν την ηγεσία Κασσελάκη. Μάλιστα. Και ότι η ηγεσία Κασσελάκη έχει τα στοιχεία εκείνα να οδηγήσει έναν ενωμένο κεντροαριστερό χώρο πια απέναντι στο Μητσοτάκη. Ας τα δούμε τώρα. Ναι. Η εκτίμησή μου είναι ότι πολιτικά είναι πάρα πολύ αδύναμος ο κύριος Κασσελάκης να οδηγήσει τα πράγματα στην ενοποίηση του κατακαιρματισμένου κεντροαριστερού χώρου, ο οποίος σημειωτέων έχει ένα σημαντικό ακόμα παίκτη που λέγεται Πασόκ. Ναι. Και αν βάλουμε και στον κεντροαριστερό χώρο και το κόμμα της κυρίας Κωνσταντοπούλου, μιλώ και κοινοβουλευτικά τώρα, θα πρέπει να υποθέσουμε, γιατί από εκεί ξεκινάνε όλα, ότι ο χώρος αυτός, δηλαδή το Πασόκ και η κυρία Κωνσταντοπούλου, θα ενοποιηθούν υπό τον κύριο Κασσελάκη. Καλά, εντάξει, ας την αφήσουμε την κυρία Κωνσταντοπούλου απ' έξω. Με την έννοια ότι τώρα ότι θα ενοποιηθεί η κυρία Κωνσταντοπούλου με το Πασόκ και με το ΣΥΡΙΖΑ, είναι μάλλον εκτός. Άρα λοιπόν ξεκινάμε από μία εκλογική βάση που αν ενοποιηθεί είναι 30%. Ναι. Ο Μητσοτάκης πήρε 41%. Ναι. Και εγώ λέω τώρα να το δούμε. Μια στιγμή, εσείς έχετε συμβόλαιο ότι αυτό το 41% πήγε εκεί και θα μείνει για πάντα? Όχι. Διότι φαντάζομαι ότι έχετε εσείς ο ίδιος, μια στιγμή, επειδή έχει ενδιαφέρον, εσείς ο ίδιος είστε ένας κεντροαριστερός πολιτικός. Ναι, από την κεντροαριστερά προέρχεστε. Και αυτή τη στιγμή είστε υπουργός της Νέας Δημοκρατίας. Δεν έχετε απολέσει, φαντάζομαι, την ταυτότητά σας στην πολιτική. Προφανώς όχι. Άρα, εάν αύριο το πρωί, θέλω να πω, η κεντροαριστερά είχε έναν εντελώς άλλο προσανατολισμό και μια διαφορετική εκπροσώπηση από αυτή που έχει σήμερα, θα μπορούσε να ενδιαφέρει και εσάς. Ίσως όχι εσάς προσωπικά, γιατί είστε υπουργός της κυβέρνησης, αλλά ανθρώπους σαν και εσάς. Λοιπόν, άρα και σε αυτούς δεν θα απευθυνθεί ο X Κασσελάκης. Ας το δούμε αυτό. Άρα, λέμε ότι για να συγκροτηθεί ένας άλλος πόλος αξιόλογος, θα πρέπει τουλάχιστον οι δύο συντελεστές του να μπουν σε μια διαδικασία ενοποίησης. Σωστά. Έτσι δεν είναι? Ναι. Ωραία. Αυτή τη στιγμή υπάρχει κάποιος μέσα από τον φοβερό αλληλοσπαραγμό του ΣΥΡΙΖΑ να πει ότι το Πασόκ θα οδηγηθεί υπό την ηγεσία Κασσελάκη τώρα που μιλάμε? Όχι, τώρα δεν είναι λίγο νωρίς. Ναι. Στο μέλλον που μπορούμε να κοιτάξουμε, ούτε εκεί μπορούμε να το δούμε όσο μέλλον μπορούμε να δούμε μπροστά. Έτσι δεν είναι? Ναι. Εγώ τουλάχιστον δεν μπορώ να δω ότι το Πασόκ σε μια πορεία που μπορώ να τη δω από τώρα, ότι θα πάει υπό την ηγεσία Κασσελάκη. Αυτό, κύριε Κουβαρά μου, δεν μου βγαίνει πετύχημα. Το Πασόκ ενδιαφέρει ή οι ψηφοφόροι του Πασόκ? Ναι, μιλώ για τον κόσμο. Εντάξει, γιατί το Πασόκ. Ναι, όταν λέω Πασόκ, εννοώ κατά βάση και την ηγεσία του και τον χώρο. Ναι. Και τον κόσμο. Ο κόσμος του Πασόκ, όσο το ξέρω, 40 χρόνια που ήμουν εκεί. Ναι. Γιατί οι άνθρωποι αυτοί γνωστοί είναι. Ναι. Δεν είναι, δηλαδή δεν είναι καινούργιο. Το Πασόκ δεν έχει κάτι καινούριο. Είναι άνθρωποι που γνωριζόμαστε τουλάχιστον 40 χρόνια. Ναι. 45. Ναι. Αυτοί οι άνθρωποι, απέναντι στο φαινόμενο Κασσελάκη, μπορώ να πω με σχετική, αν όχι απόλυτη βεβαιότητα, στέκονται απολύτως αρνητικά. Απολύτως αρνητικά.
Οι άνθρωποι που έχουν ψηφίσει Πασόκ στις τελευταίες εκλογές είναι βαθύτατα πολιτικοποιημένοι άνθρωποι. Μάλιστα. Λοιπόν, δεν παρασύρονται από βιντεάκια. Λοιπόν, έχουν άποψη για τη χώρα, έχουν άποψη για την κοινωνία, για τα προβλήματά της, έχουν άποψη για τα εθνικά, έχουν άποψη για τις ταυτότητες, την εθνική ταυτότητα, την ταυτότητα της οικογένειας. Λοιπόν, έχουν άποψη για αυτά. Κατά συνέπεια, λοιπόν, δεν μπορούν να παρασυρθούν. Την ταυτότητα της οικογένειας, ναι. Αυτό αφορά την σχέση του κυρίου Κασσελάκη με τον Τάιλερ και την σχέση του με την ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα. Γιατί αυτά τα θέματα, από ό,τι ξέρω, είναι θέματα τα οποία θέλει να τα προωθήσει και η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και είναι θετικό σε αυτά και το ΠΑΣΟΚ. Άρα εκεί πού είναι το θέμα? Μιλώ στο επίπεδο των συλλογικών ταυτοτήτων των Ελλήνων. Μάλιστα. Εκεί μιλώ. Τα δικαιώματα των όποιων ανθρώπων κτλ. Σεβαστά είναι και ούτε συζήτηση. Και από έναν Υπουργό Δικαιοσύνης δεν υπάρχει περίπτωση να ακούσετε κάτι διαφορετικό. Άρα, εγώ μιλώ για τις συλλογικές ταυτότητες των Ελλήνων και αναφερόμενος στους ανθρώπους που ψηφίζουν Πασόκ και που τους ξέρω. Έχει όμως ενδιαφέρον αυτό και θέλω να μείνουμε λίγο. Θεωρείται πρόοδο για τη χώρα ή όχι το γεγονός ότι έχει τώρα αρχηγό η αξιωματική αντιπολίτευση έναν άνθρωπο ο οποίος βγαίνει το βράδυ που κερδίζει και ανεβάζει στο πόντιουμ πάνω του το σύντροφό του? Δείτε λίγο, η ελληνική κοινωνία είναι ανεκτική σε κάποια φαινόμενα, όπου είναι, εν πάση περιπτώσει, έτσι δεν είναι? Το αν είναι πρόοδος ή όχι, επιτρέψτε μου να έχω, στο επίπεδο δηλαδή των δικαιωμάτων, ότι αναγνωρίζουμε στον συνάνθρωπό μας πώς να σας πω, να επιλέγει το σύντροφό του, αυτό δεν υπάρχει κανένα θέμα στην Ελλάδα σήμερα. Ναι. Ούτε θα μπορούσε να υπάρξει. Άρα, όχι, υπάρχει ακόμα θέμα νομικό και το ξέρετε. Ναι. Υπάρχει ακόμα θέμα νομικό, το οποίο υποτίθεται θα λύσει κιόλας η κυβέρνησή σας. Σε ό,τι αφορά το Υπουργείο Δικαιοσύνης. Για να απαντήσω ευθέως στο ερώτημα, σε ό,τι αφορά το Υπουργείο Δικαιοσύνης, δεν μας απασχολεί κανένα τέτοιο θέμα τώρα. Ναι. Εντάξει. Λοιπόν, άρα, γυρνώντας ξανά στην ελληνική κοινωνία και στις προοπτικές, πρέπει να πω ότι δεν μπορώ να δω ενοποίηση σε ένα ορατό μέλλον των δύο συντελεστών του κεντροαριστερού χώρου. Δεν μπορώ να τη δω. Μάλιστα. Εάν αυτό δεν μπορεί να υπάρξει, αντιλαμβάνεστε ότι τα πράγματα όσον αφορά την κυβερνητική προοπτική του κυρίου Κασσελάκη είναι πάρα πολύ αδύναμα. Δηλαδή, πώς θα γίνει ο κεντροαριστερός χώρος για να συγκροτήσει? Ναι. Ποιος θα ήταν πιο επικίνδυνος αντίπαλος, θεωρείτε, για τη σημερινή κυβέρνηση, ο Κασσελάκης ή η κυρία Αχτσιόγλου? Κύριε Κουβαρά, να σας πω κάτι. Όπως είναι τα πράγματα σε αυτόν τον χώρο σήμερα, δεν προκύπτει κίνδυνος από εκεί. Το πολιτικό πρόβλημα για την κυβέρνηση είναι η ευθεία σύγκρουσή της, η αναμέτρησή της με τα προβλήματα της κοινωνίας. Άρα ο εαυτός της με έναν τρόπο. Ναι, ο εαυτός της. Ναι. Ο τρόπος που αντιλαμβάνεται τα προβλήματα και ο τρόπος που κάθεται να τα λύσει. Η κυβέρνηση είναι αντιμέτωπη απευθείας, δεν διαμεσολαβεί κάτι ανάμεσά της και στην κοινωνία. Ωραία, για να έρθουμε λοιπόν τώρα σε αυτό. Εσείς έχετε αναλάβει ίσως τον πιο κρίσιμο τομέα που υπάρχει αυτή τη στιγμή για μεταρρυθμίσεις και αυτός είναι η δικαιοσύνη. Είναι όντως ο πιο κρίσιμος, διότι εδώ ζούμε μια κατάσταση στη δικαιοσύνη πραγματικά εδώ και πολλά χρόνια. Τα ξέρετε κι εσείς, τα έχετε πει και ο ίδιος από τη στιγμή που αναλάβατε, πόσα προβλήματα πρέπει να λυθούν και κυρίως η ταχύτητα απονομής δικαιοσύνης. Ποια είναι η πρώτη και βασική μεταρρύθμιση που θέλετε να κάνετε? Δηλαδή, το νούμερο ένα πρόβλημα που πρέπει να λυθεί στη δικαιοσύνη σήμερα ποιο είναι? Δεν είναι ένα. Δεν είναι ένα. Είναι πάρα πολλά πράγματα τα οποία πρέπει να γίνουν μέσα από ένα σχέδιο για να μπορέσει η δικαιοσύνη να εισέλθει οριστικά στον 21ο αιώνα. Πρέπει να σας πω το εξής. Τα δομικά προβλήματα της ελληνικής δικαιοσύνης που συζητάμε σήμερα σε τίτλους είναι ακριβώς τα ίδια με αυτά του 19ου αιώνα. Ό,τι συζητάμε σήμερα σε τίτλους έχουν συζητηθεί τότε. Ναι. Φτάσαμε όμως να τα έχουμε ακριβώς με τους ίδιους τίτλους γιατί κάτι δεν κάναμε καλά. Ναι, αλλά και το ζήτημα είναι ότι είναι του 19ου αιώνα, τα έχουν λύσει οι υπόλοιποι στον 21ο και εμείς δεν τα έχουμε λύσει ακόμα. Τα έχουν λύσει στον 20ο. Τα έχουν λύσει στον 20ο. Ναι. Δηλαδή, όταν προχθές το Υπουργικό Συμβούλιο εισηγήθηκα τους νέους κώδικες, του ποινικό και την ποινική δικονομία, είπα ότι αυτά που σας φέρνω είναι τόσο πρωτότυπα και τόσο καινούργια, ώστε η πρώτη τους επεξεργασία έγινε στο Υπουργείο Δικαιοσύνης της Ελλάδος το 1874. Μάλιστα. Ωραία. Είναι θλιβερό αυτό. Ναι, είναι. Αλλά αν δεν κατανοήσουμε την αφετηρία, δηλαδή ότι αυτά τα ζητήματα τα οποία αφορούν την ταχύτητα της απονομής δικαιοσύνης, το ότι λιμνάζουν χιλιάδες υποθέσεις, ναι, το ότι τα δικόγραφα είναι άπειρες σελίδες, το ότι υπάρχουν ειδικομανείς,
ότι οι διαδικασίες μας είναι αργές και ξέρω εγώ, όχι αποτελεσματικές. Αυτά είναι συζητήσεις του 19ου αιώνα με τους καλύτερους που υπήρχαν τότε. Δηλαδή, άρα, εδώ τι σκοπεύετε να κάνετε? Λοιπόν, λέω ότι επιτέλους 150 χρόνια μετά, αφού του τέθηκαν τα ζητήματα αυτά, είναι καιρός να κάνουμε κάποια βήματα, καιρός να τα λύσουμε. Προφανώς, αυτό δεν το συζητάμε. Άρα λοιπόν, αυτό που προχωράμε τώρα είναι μία σειρά νομοθετικών πρωτοβουλειών, έτσι ώστε τα πράγματα να διευκολυνθούν σε όλα τα επίπεδα όμως, και ταυτόχρονα προχωράει και ένα πάρα πολύ δυναμικό σχέδιο ψηφιοποίησης της δικαιοσύνης, διότι αυτό το σχέδιο θα την εισαγάγει τη δικαιοσύνη στον 21ο αιώνα. Δηλαδή, 2 λεπτά. Ο εκτιμόμενος χρόνος για να λύσει δικαστικά μια διαφορά κανείς στην Ελλάδα σε πρώτο βαθμό, που λένε τα στοιχεία που βρήκα, είναι 700 μέρες. Και βάλε. Ναι, και βάλε. Ο μέσος όρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι γύρω στις 50 μέρες. Όχι, είναι 550. Θέλουμε να πάμε στο μέσο ευρωπαϊκό όρο, που είναι 550 μέρες. 550 μέρες, αν με συγχωρείτε. 50 μέρες δεν υπάρχουν. Ωραία, εντάξει. Από τις 700 τόσες, λοιπόν, θα φτάσουμε στις 500 εμείς ή όχι? Εμείς πιστεύω, ναι, ότι στο τέλος της προσπάθειας αυτής, δηλαδή ενός μεταρρυθμιστή. Πρωτόδικα μιλάμε, έτσι. Όχι, για πρωτόδικα μιλάω. Οριστικά. Δηλαδή, αν δείτε λίγο. Είναι πολυεπίπεδο και θέλετε να το πιάσουμε ένα-ένα. Ναι. Ας πούμε, αυτό που εισηγήθηκα εγώ τώρα στην κυβέρνηση και ενέκρινε το Υπουργικό Συμβούλιο είναι οι νέοι κώδικες, ο ποινικός και ο κώδικας της ποινικής δικονομίας. Λοιπόν, κύριε Κουβαρά, η Ελλάδα έχει ένα από τα πιο πρωτότυπα, όπως και σε άλλους τομείς, ποινικά συστήματα στον κόσμο. Ναι. Δηλαδή, πρέπει να φανταστείτε ένα έργο με 2 πράξεις. Η μία πράξη λέει ότι υπάρχει μια πρόβλεψη υπερπληθώρας ποινών και η άλλη είναι η μοναδική στην ευρηματικότητα στον κόσμο ότι οι ποινές αυτές να μην εκτείονται. Ναι, αυτό είναι πραγματικά εντυπωσιακό και είναι και κάτι που ενοχλεί πάρα πολύ τον κόσμο. Βέβαια, διότι πλέον φτάσαμε σε όρια τα οποία η κοινωνία δεν μπορεί να τα ανεχτεί. Άρα η παρέμβαση η δική μας τώρα κατά βάση είναι οι επιβαλλόμενες ποινές να μπορούν να εκτείονται, αναλογικά βέβαια με τη βαρύτητα και το αδικήμα τους. Ναι, αλλά 2 λεπτά, κύριε Φλωρίδη. Απ' την άλλη μεριά υπάρχει και ένας ποινικός λαϊκισμός, το ξέρετε ότι υπάρχει. Δηλαδή, οι κυβερνήσεις προσαρμόζονται στο λαϊκό αίσθημα και κάνουν τις ποινές αυστηρότερες για να ικανοποιήσουν το λαϊκό αίσθημα. Αυτό θα κάνετε και εσείς τώρα? Δεν με βρίσκει σύμφωνο αυτό. Οι προβλεπόμενες ποινές στον κώδικα είναι πάρα πολύ μεγάλες. Το πρόβλημα είναι ότι υπάρχουν, σας είπα, 300 περιπτώσεις, 200 σημεία, τα οποία δεν επιτρέπουν οι ποινές αυτές να εκτελεστούν, να εκτιστούν δηλαδή. Άρα εμείς πρέπει να παρέμβουμε και θα παρέμβουμε, αυτό ενέκρινε το Υπουργικό Συμβούλιο, στο πεδίο της έκθεσης των ποινών. Πρέπει δηλαδή οι Έλληνες να αρχίσουν να συνειδητοποιούν ότι αυτή η περίοδος της ατιμωρησίας πρέπει σιγά σιγά να πάρει τέλος, ότι δηλαδή όταν κάνουμε μια παράνομη πράξη να ξέρουμε ότι θα υπάρχουν συνέπειες. Έχουμε φυλακές να χωράνε όλους αυτούς οι οποίοι θα πρέπει να εκτίσουν τις ποινές τους? Γιατί ένα από τα προβλήματα που υπάρχουν επίσης στο ποινικό μας σύστημα είναι αυτό. Θα το φροντίσουμε και αυτό. Έχουμε σχέδιο και γι' αυτό. Δηλαδή, καταρχάς δεν είναι τώρα να βάλουμε φυλακή το σύμπαν, αλλά είναι διαφορετικοί οι χώροι που πρέπει να εκτείονται οι μικρές ποινές και διαφορετικοί οι μεγάλες. Έτσι δεν είναι? Η κατάσταση που επικρατεί στις φυλακές μπορεί να είναι κατάσταση που. Αυτή τη στιγμή είναι ικανοποιητική, δεν είναι φορτωμένες οι φυλακές. Και υπάρχουν και κάνα 2 καινούργιες φυλακές οι οποίες θα μπουν σε λειτουργία τώρα. Δεν έχουν λειτουργήσει. Οι συνθήκες που υπάρχουν μέσα στις φυλακές είναι ικανοποιητικές? Θα έλεγα ότι είναι πολύ καλύτερες από το παρελθόν. Θα έλεγα αυτό. Δεν έχουμε φτάσει σε ιδανικές συνθήκες, αλλά ας ξεκινήσουμε από το βασικό όμως. Ότι η ελληνική κοινωνία αυτή τη στιγμή δεν θέλει να τους κλέβεις, δεν θέλει να τους δέρνεις, δεν θέλει να τους ληστεύεις τους Έλληνες, δεν θέλει να περνάς με το κόκκινο και να τους σκοτώνεις και αυτό να μην έχει καμία συνέπεια, διότι αυτός είναι ο κώδικας σήμερα. Ναι. Όλα αυτά που σας περιγράφω δεν έχουν καμία συνέπεια για τον παραβάτη. Καμία. Δηλαδή, ο άλλος τώρα σκοτώνει 2 ανθρώπους νεαρούς. Διάβαζα ένα τελευταίο περιστατικό που είχε γίνει πριν 2-3 χρόνια. 2 παιδιά βγήκαν για βόλτα εκεί πέρα, ένα ζευγάρι, και πάει ένας τους σκοτώνει. Αντί να τρέχει με 40, τρέχει με 170. Τίποτα, δεν είχε καμία συνέπεια αυτός, όπως είναι σήμερα η τέτοια. Αυτό που έγινε στους κώδικες το 2019, με ό,τι έκανε ο ΣΥΡΙΖΑ, θα το πληρώνει η χώρα για πάρα πολλά χρόνια. Εδώ τώρα προσπαθούμε να μαζέψουμε τα σπασμένα. Ναι. Αλλά εάν δεν υποχωρήσει η αίσθηση της ατιμωρησίας, και αυτό μπορεί να γίνει, δεν φτάνουν οι κώδικες μόνο.
Ας πούμε, ο κώδικας οδικής κυκλοφορίας κάτι πρέπει να κάνει, που θα κάνει, για να μαζέψει όλη αυτή την ασυδοσία στους δρόμους, έτσι δεν είναι? Ναι, ναι. Ότι κάνεις ό,τι θες στον δρόμο και δεν έχεις καμία επίπτωση. Δεν μου λέτε κάτι άλλο. Μόνο θέμα ταχύτητας απονομής της δικαιοσύνης είναι το γεγονός ότι αισθάνονται κάποιοι ότι δεν αποδίδεται εγκαίρως δικαιοσύνη στην Ελλάδα, ή έχει να κάνει πολλές φορές και με την ανεξαρτησία της δικαιοσύνης, η απονομή της? Είναι ανεξάρτητη η ελληνική δικαιοσύνη σήμερα? Πολλές φορές ακούω από τους ίδιους τους δικαστές να λένε ότι έχουμε παρεξηγήσει την έννοια της ανεξαρτησίας με την έννοια του ανεξέλεγκτου. Δηλαδή υπάρχουν σχηματισμοί δικαστικοί οι οποίοι θεωρούν τον εαυτό τους ανεξέλεγκτο. Ναι. Πέρα από το ανεξάρτητο δηλαδή. Αυτό πρέπει να ισορροπήσει λίγο εσωτερικά. Αυτά που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι να υπάρξει μια καλύτερη ισορροπία και στο σύστημα. Η νομοθεσία που θα φέρουμε είναι μια νομοθεσία που θα διευκολύνει και το έργο των δικαστών. Αλλά και οι δικαστές πρέπει να κατανοούν σιγά σιγά ότι οφείλουν να εργαστούν περισσότερο, έτσι ώστε τα πράγματα να μην λιμνάζουν. Είναι ένα σύνθετο έργο, δηλαδή θέλει μια συνεννόηση με όλους τους συντελεστές του τομέα. Δικαστές, δικηγόρους, συμβολιογράφους, δικαστικούς υπαλλήλους. Ναι, δεν μου λέτε ο τρόπος επιλογής της δικαιοσύνης, της ηγεσίας της δικαιοσύνης. Σας διαβάζω ακριβώς τι έχει πει ο κύριος Κασελάκης σε αυτές τις προτάσεις που είχε στείλει στην κυρία Αξιόγλου και λέει ότι έμειναν αναξιοποιητές. Μέσα από αυτές τις προτάσεις μπορεί να καταλάβει κανείς τι πιστεύει ο ίδιος. Λοιπόν, ο κύριος Κασελάκης λοιπόν προτείνει, διαβάζω επακριβώς, όπως το λέει, αλλαγή του τρόπου επιλογής της ηγεσίας της δικαιοσύνης με διαχωρισμό από το Κοινοβούλιο ή απέτηση για πολύ μεγαλύτερη κοινοβουλευτική πλειοψηφία. Πώς το ακούτε αυτό? Τι σημαίνει διαχωρισμός από το Κοινοβούλιο? Κάποιος του είπε να πει αυτή τη φράση. Λέει και ο ίδιος δεν ξέρει καλά ελληνικά, αλλά αυτή τη στιγμή η επιλογή τα τελευταία χρόνια της ηγεσίας της δικαιοσύνης γίνεται με υποβολή του καταλόγου όλων όσων έχουν δικαίωμα να καταλάβουν τις θέσεις του Προέδρου ή των Αντιπροέδρων. Η διάσκεψη των Προέδρων της Βουλής τους καλεί όλους σε ακρόαση και στη συνέχεια γίνεται μια ψηφοφορία. Ναι. Η ψηφοφορία δεν δεσμεύει το Υπουργικό Συμβούλιο, όμως το Υπουργικό Συμβούλιο μέχρι τώρα έχει δείξει ότι σέβεται το αποτέλεσμα εκεί. Και ας πούμε στις πρόσφατες εκλογές, στην επιλογή ηγεσίας που κάναμε το καλοκαίρι για τον Άριο Πάγο, η εισαγγελέας του Αρείου Πάγου για πρώτη φορά συγκέντρωσε ποσοστό αποδοχής στην διάσκεψη των Προέδρων περίπου τα 4/5. Κατά συνέπεια λοιπόν έχεις μια διαδικασία η οποία εμπλέκει το Κοινοβούλιο και μάλιστα το εμπλέκει όχι απλώς να ψηφίζουν κάποιους που δεν ξέρουν, τους καλούν, τους ακούν, τους ρωτάνε και ψηφίζουν. Μήπως έπρεπε η πλειοψηφία να είναι όντως πιο αυξημένη, όπως λέει αυτή η πρόταση εδώ? Ναι, τι σημαίνει πιο αυξημένη πλειοψηφία? Με βάση το Σύνταγμα που έχουμε, το Υπουργικό Συμβούλιο είναι αυτό που τελικά αποφασίζει με πρόταση του Υπουργού Δικαιοσύνης. Ναι. Αλλά τα τελευταία χρόνια έχουμε βάλει τη διαδικασία της Βουλής. Πάντως έχουμε δει πολλές φορές να γίνονται κάτι βουτιές, ας πούμε, και να διαλέγει ο Υπουργός Δικαιοσύνης. Δεν μιλάω για εσάς τώρα, αλλά έχουν γίνει αυτά στο παρελθόν. Να διαλέγει τον πρώτο-τελευταίο, ας πούμε, περνώντας τους πρώτους στην επετηρίδα. Υπάρχει πάντα ένα ζήτημα να ισορροπείς ανάμεσα στην επετηρίδα και την αξιοσύνη. Αυτά είναι μία σύνθεση. Στην αξιοσύνη ή και στην δυνατότητα ίσως να μπορείς να πάρεις ένα τηλέφωνο τον εκάστοτε δικαστικό λειτουργό? Δηλαδή, τα έχουμε δει αυτά. Τα έχουμε δει, κύριε Κοβαρά, γι' αυτό λέω ότι νομίζω πρέπει να τα ξεπεράσουμε αυτά. Πρέπει να υπάρχει ένας σεβασμός. Η επιλογή οφείλει να στηρίζεται στην αξιοσύνη, δηλαδή στο έργο στη διαδρομή που έχουν οι δικαστές και σε μια κοινοβουλευτική νομιμοποίηση που γίνεται τελικά κυβερνητική νομιμοποίηση. Τώρα, να ρωτήσω κάτι άλλο. Δεσμευτήκατε πρόσφατα ότι θα αντιμετωπίσετε το θέμα της ασυλίας των τραπεζιτών με την ευρεία παρέμβαση που θα γίνει στον ποινικό κώδικα. Και θέλω να ρωτήσω, αυτό σημαίνει ότι θα διορθώσετε ένα λάθος που θεωρείτε εσείς ότι έκανε η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας ή όχι? Λοιπόν, γιατί έχει γίνει μεγάλο θέμα γύρω από αυτό. Δείτε λίγο τώρα. Και για το αν είναι δική σας άποψη ή άποψη της κυβέρνησης. Υπάρχει ένα θέμα ποινικών ασυλιών γενικότερα. Ας πούμε, και το έχουν και κάποιες ανεξάρτητες αρχές αυτό. Το ζήτημα δηλαδή ότι τα μέλη τους προστατεύονται από οποιαδήποτε δικαστική έρευνα. Ναι. Η κυβέρνηση είναι προφανές ότι θα φέρει κάποια στιγμή στη Βουλή μια συζήτηση για το ζήτημα των ποινικών ασυλιών. Γιατί χορηγήθηκαν, πού χορηγήθηκαν, για ποιο λόγο και αν πρέπει να παραμείνουν και πού πρέπει να παραμείνουν. Ναι. Αυτό πρέπει να λυθεί με ένα δημόσιο διάλογο, έτσι ώστε και ο κόσμος να κατανοήσει τι έχει γίνει. Λοιπόν, άρα δεν σημαίνει κατά ανάγκη ότι θα αλλάξει η διάταξη που υπάρχει σήμερα. Απλώς μπορεί να προκύψει από μια συζήτηση αν είναι σωστή ή όχι. Δείτε λίγο τώρα. Στο ζήτημα που αφορά τις τράπεζες και άλλες αρχές, πρέπει να το
κατανοήσουμε στη βάση του ότι η χώρα χρεοκόπησε. Ναι. Επειδή η χώρα χρεοκόπησε, έπρεπε κάποια πράγματα εκαθάρισης αυτού του βούρκου να μπορέσουν να γίνουν από πρόσωπα τα οποία θα ήταν προστατευμένα. Μάλιστα. Λοιπόν, για να συνεννοούμαστε τώρα, έτσι. Ναι. Εξ αυτού του λόγου, και εκεί είναι πολύ ενοχλητική η υποκρισία του ΣΥΡΙΖΑ, που νόμιζε ότι κάτι ανακάλυψε εδώ. Το 2016, όταν μετά την περήφανη διαπραγμάτευση ο Τσίπρας, 17 ώρες, παρέδωσε το σύνολο της δημόσιας περιουσίας στο υπερταμείο για 100 χρόνια και διορίστηκαν κάποιοι εκεί να διαχειριστούν τη δημόσια περιουσία στο σύνολό της, ο κύριος Τσίπρας και το κυβέρνησή του έφερε νόμο με τον οποίο παρήχε ασυλία στο Διοικητικό Συμβούλιο του Υπερταμείου. Ποινική ασυλία. Έτσι δηλαδή σας παραδίδω την περιουσία της χώρας και ταυτόχρονα σας παρέχω ποινική ασυλία για το πώς θα τη χρησιμοποιήσετε. Λοιπόν, το 2016. Το 2017, πάλι ο κύριος Τσίπρας, επειδή οι τράπεζες έπρεπε να μπουν σε μια διαδικασία εξυγίανσης, έφερε νόμο με τον οποίο παρήχε ποινική ασυλία στις διοικήσεις των τραπεζών για την αναδιάρθρωση των δανείων. Ναι. Που θα έκαναν. Τι σημαίνει αναδιάρθρωση? Έπρεπε κάποια τραπεζικά στελέχη να αποφασίσουν αν ένα δάνειο θα κόψουν το κεφάλαιο, τους τόκους, θα το περιορίσουν, θα το ρυθμίσουν κτλ. Εκεί λοιπόν έφερε το 2017 την ποινική ασυλία των τραπεζιτών. Ναι. Στη συνέχεια έπρεπε να μπορούν να εκαθαριστούν τα λεγόμενα κόκκινα δάνεια για να μπορέσουν οι τράπεζες να εξηγιάνθουν. Ναι. Άρα εκεί προσθέτει η ασυλία του 2019. Μάλιστα, της Νέας Δημοκρατίας. Λοιπόν, πρέπει να κατανοηθεί λοιπόν το φαινόμενο ως φαινόμενο της χρεοκοπίας, το οποίο απέτησε σε πάρα πολλούς τομείς μία έκτακτη νομοθεσία. Έτσι το αντιλαμβάνομαι. Γίνεται κατανοητό, γιατί η αλήθεια που πρέπει να ξέρει ο κόσμος είναι αυτή. Δεν είναι ότι εδώ παίζεται ένα παιχνίδι ισχύος. Δεν είναι αυτό. Έχουμε χρεοκοπήσει. Νομίζω έγινε κατανοητό. Έγινε κατανοητό. Θέλω να ρωτήσω κάτι έτσι πολιτικό τώρα. Απέναντι στο Πασόκ, από το οποίο προέρχεστε, μπορείτε να μου πείτε πώς νιώθετε και πώς τοποθετήσετε σήμερα? Είναι κόμμα της αντιπολίτευσης, συγγνώμη, το έχετε μέσα στη Βουλή, είναι άνθρωποι, το είπατε και εσείς πριν, με τους οποίους με πολλούς από αυτούς γνωρίζεστε πάρα πολύ καλά, έχετε συνυπάρξει κτλ. Πώς αισθάνεστε απέναντι σε αυτό το χώρο σήμερα και απέναντι και στους ψηφοφόρους αυτού του χώρου, κάποιοι από τους οποίους είναι προφανώς πολιτικοί σας φίλοι και στην περιφέρειά σας κτλ. Ήθελα έτσι πάντα να το ρωτήσω. Αισθάνομαι, πρέπει να σας πω άνετα. Δηλαδή, με ποια έννοια? Ότι το Πασόκ ακολούθησε τη δική του διαδρομή, είναι εδώ που είναι, εξέλεξε μια καινούργια ηγεσία πριν από 2 χρόνια. Η ηγεσία αυτή είπε ότι θα προχωρήσω με τη νέα γενιά, δεν με ενδιαφέρει κάποια επαφή με το ιστορικό Πασόκ και με τα ιστορικά του στελέχη. Επομένως, προσδιορίσε απολύτως το πλαίσιο μέσα στο οποίο θα κινηθεί. Με πολύ καθαρό τρόπο το έκανε, θαυμάσια. Από την άλλη μεριά, υπάρχει η πολιτική ατζέντα Μητσοτάκη τα τελευταία χρόνια, η οποία είναι σαφώς φιλοευρωπαϊκή, σαφώς εξυγχρονιστική και είναι μια προσπάθεια να αναταχθεί η χώρα μετά από τη λέλαπα ΣΥΡΙΖΑ. Σε ό,τι με αφορά, η πολιτική μου διαδρομή τα προηγούμενα χρόνια, τώρα για να λέμε και... Εγώ δεν φανταζόμουν ποτέ θα γυρνούσα υπουργός στα πολιτικά πράγματα. Δεν υπήρχε αυτό. Ναι. Έτσι. Συμμετείχα σε μια προσπάθεια δημόσιου διαλόγου που αφορούσε τα πεπραγμένα του ΣΥΡΙΖΑ κατά βάση. Ναι. Έτσι. Αυτό που λέγαμε το αντισύριζα μέτωπο, το οποίο όμως από πίσω του είχε μία πρόταση για τη χώρα. Ναι. Ότι δηλαδή αυτό που ζούμε τώρα πρέπει να ανατραπεί για να μπορέσει η χώρα να αποκτήσει μια ατζέντα, ας πούμε, κανονικότητας πάλι, να ξαναβρει το δρόμο του. Άρα θεωρείτε με αυτό που μου λέτε ότι απέναντι σε αυτόν τον κόσμο ήσασταν απόλυτα εντάξει? Απόλυτα καθαρός. Κύριε Κόβαρα, εγώ το 2011, επειδή διαφώνησα με την ηγεσία του Πασόκ τότε, ήμουνα βουλευτής, παρέδωσα τη βουλευτική μου έδρα. Ναι, το θυμόμαστε όλοι. Λοιπόν, άρα τους λογαριασμούς μου με τον κόσμο του Πασόκ τους έκλεισα τότε. Μάλιστα. Με την έννοια ότι η βουλευτική μου έδρα ανήκε στο Πασόκ. Δεν μου πέρασε ποτέ από το μυαλό ότι θα την πάρω και θα την περιφέρω. 2 λεπτά όμως τώρα, μια και το λέτε αυτό. Θα κατέβετε στο μέλλον με τη Νέα Δημοκρατία στις εκλογές, ναι ή όχι? Λοιπόν, δείτε, εγώ αυτή τη στιγμή συμμετέχω σε μια κυβέρνηση για να υπηρετήσω ένα ρόλο. Δηλαδή, ένα ρόλο. Ένα σχέδιο. Ναι. Δεν είναι ρόλος, είναι ένα σχέδιο. Ναι. Στο οποίο πιστεύω. Για να το πω πιο απλά. Εάν ήταν πρωθυπουργός ο Σιμίτης, ας πούμε, με τον οποίο υπηρέτησα εγώ, και μου έλεγε, Γιώργο, έχω ένα θέμα στη δικαιοσύνη, έχεις ένα σχέδιο? Μάλιστα, έχω. Ποιο? Αυτό.
Φωνάζοντας με ο Μητσοτάκης να μου πει θα ήθελα να πας εκεί, έχεις κάποιο σχέδιο. Αυτό. Το ίδιο σχέδιο έχω. Δηλαδή, είτε ο Σιμίτης ήταν πρωθυπουργός, είτε ο Μητσοτάκης που είναι τώρα, εγώ για τη δικαιοσύνη έχω το ίδιο απολύτως σχέδιο. Μάλιστα. Διότι το σχέδιο αυτό αφορά τη χώρα. Ναι. Αφορά μια ανεξάρτητη εξουσία και τον τρόπο που θα οργανωθεί. Αυτό είναι απόλυτα κατανοητό. Έχετε λοιπόν αυτό το σχέδιο. Πάτε εκεί, το εφαρμόζετε. Είστε υπουργός της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας. Ρωτάω εγώ, έρχεται η ώρα των εκλογών. Θα κατέβαινε με τη Νέα Δημοκρατία? Λοιπόν, πολιτικά αυτή τη στιγμή υπηρετώ ένα σχέδιο και γράφω το πολιτικό μου επίλογο. Τώρα μην γελιόμαστε. Το γεγονός ότι είμαι απαλλαγμένος από το να είμαι βουλευτής τώρα και να επιδιώκω να γίνω βουλευτής, δεν μπορείτε να φανταστείτε τι απελευθέρωση είναι για να ασκώ τα υπουργικά μου καθήκοντα. Δηλαδή πάω στο γραφείο και είμαι 100% εκεί. 100%. Γιατί το λέω τώρα αυτό? Το λέω διότι υπηρέτησα σε 4 υπουργεία στην περίοδο του Κώστα Σιμίτη, όπου ήμουν και βουλευτής. Ναι. Λοιπόν, δεν μπορεί να διανοηθεί άνθρωπος τι διαφορά έχει να είσαι ένας υπουργός χωρίς να είσαι βουλευτής και κυρίως να μην θες να γίνεις βουλευτής. Μάλιστα. Άρα δηλαδή να ασχολείσαι με το Υπουργείο, ναι, έχοντας και στο νου σου, ξέρεις, ότι για να ετοιμάσω και μια εκλογική πελατεία. Από την ώρα που δεν υπάρχουν αυτά, πιστέψτε με, η απελευθέρωση είναι τόσο μεγάλη και η αφοσίωση στο έργο τόσο μεγάλη που μπορεί να αφήσει κάτι. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Φλωρίδη, ευχαριστώ πολύ που ήρθατε και ευχαριστώ πολύ γιατί είναι και η πρώτη συνέντευξη που δίνετε ως Υπουργός Δικαιοσύνης, τουλάχιστον στην τηλεόραση, και το εκτιμώ πολύ που ήρθατε. Η αλήθεια δεν θα μπορούσε να γίνει αλλιώς. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ και εγώ. Ευχαριστώ. Λοιπόν, εμείς ερχόμαστε αμέσως μετά το διάλειμμα με τον σκηνοθέτη Νίκο Σούλη. Θα καταλάβετε γιατί, φαντάζομαι το υποψιάζεστε ήδη.